Χωρίς τον εαυτό σου. Βλέποντάς με, δεν θα έλεγες ότι είμαι άνθρωπος που έχω εγκληματίσει στη ζωή του. Κι όμως, έχω ενδώσει σε πολλαπλή επαναλαμβανόμενη εγκληματική συμπεριφορά και μάλιστα έχω κάνει το χειρότερο και το πιο βίο και το πιο εχθρικό και επιθετικό bullying που θα μπορούσε να κάνει κάποιος. Και το έχω κάνει συστηματικά και επανειλημμένα και αλίπητα απέναντι σε ένα άτομο που κατά τα άλλα λέω ότι φροντίζει τον εαυτό μου. Φαντάσου πως για χρόνια στο ραδιοφωνικό σταθμό που έχω μέσα στο κεφάλι μου μια εκφωνήτρια με τη δική μου φωνή κάνει εκπομπή καθημερινά. Είναι η φωνή που μου μιλά εχθρικά από οποιαδήποτε άλλη. Που με περνάει γενναίες 14 με κάθε ευκαιρία και με την παραμικρή αφορμή. Δεν νομίζω να έχω βιώσει μεγαλύτερη καταπίεση από αυτήν που έχω δείξει ίδια στον εαυτό μου. Το μενού στο καθημερινό μου για σειρμό έχει για πολλά χρόνια όλο και κάτι από τα παρακάτω. Πάλι δεν ολοκλήρωσα αρκετά τέλεια αυτό που έπρεπε. Πάλι δεν τήρησε την προθεσμία σου στο τάδε και στα δάνεια. Τι προσφέρθηκες να αναλάβεις, να βοηθήσεις τον τάδε, αφού ξέρεις ότι δεν έχεις καιρό και θα εκτεθείς για ακόμη μια φορά. Τρέχεις για όλους και δεν έχεις αρκετό χρόνο για την οικογένειά σου. Ντροπή σου, έσχος. Κάνεις κάκες στη διαχείριση του χρόνου σου. Είναι ζωή αυτή να μην κοιμάσαι για να προλαβαίνεις παραπάνω από όσα αντέχεις. Γιατί δεν μπορείς να πεις ποτέ επιτέλους ένα όχι. Σε κατηγορούσαν για το τάδε, εντελώς άδικα και εσύ αντί να διεκδικήσεις το δίκαιο σου, πήγες και ζήτησες συγγνώμη για πάνω. Πόσο βλάκας είσαι επιτέλους, πότε θα μεγαλώσεις. Η ποικιλία και η βρύτητα αυτού του bullying δεν είναι ατελείωτα. Δεν μου αρέσει το γούστο σου, Ιωάννα. Πάλι δεν έφτιαξες ωραία τα μαλλιά σου. Πώς θα βγεις έτσι έξω, σαν να έβαλες κιλά. Χάλια είσαι. Αυτή είναι μερικά πράγματα από αυτά τα οποία εγώ έκανα και δεν μπορούσα να δεχτώ τον εαυτό μου. Που παίζανε χρόνια στο μυαλό μου και δεν ήθελα να με αποδεχτώ.